Τη φλόγα της αγάπης υποδέχθηκε σήμερα η Θεσσαλονίκη στο πλαίσιο της 12ης Πανελλήνιας Λαμπαδιδρομίας που οργανώνει κάθε χρόνο η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών. Στόχος της Λαμπαδιδρομίας είναι η ευαισθητοποίηση του κόσμου στην ιδέα της εθελοντικής αιμοδοσίας. Η Πανελλήνια Λαμπαδιδρομία είναι η κορυφαία εκδήλωση των εθελοντών αιμοδοτών. Μέσω αυτής είναι να μεταφερθεί σε όλη την Ελλάδα το μήνυμα της εθελοντικής αιμοδοσίας σε ένα ευρύτερο κοινό, με τελικό στόχο να γίνει η χώρα αυτάρκη σε αίμα και παράγωγά του από εθελοντικά προσφερόμενο αίμα. Τη φλόγα της αγάπης υποδέχθηκε σήμερα η Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη έχει την τιμή να υποδέχεται τη φλόγα της αιμοδοσίας, τη φλόγα της αγάπης, όπως την ονομάζουμε εμείς. Είναι μια κίνηση την οποία ξεκίνησε πριν 12 χρόνια η Πανελλήνια Ομοσπονδία Συλλόγων Εθελοντών Αιμοδοτών με σκοπό να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο σχετικά με την ιδέα της εθελοντικής αιμοδοσίας, έτσι ώστε να αυξηθούν οι φιάλες σε αίμα σαν χώρα και να γίνουμε αυτάρκης σε εθελοντικό προσφερόμενο αίμα και όχι να εισάγουμε από την Ελβετία. Μπορεί να έχουμε πρωτογενές πλεόνασμα στην οικονομία μας, αλλά δυστυχώς έχουμε ένα τρομερό έλλειμμα στο αίμα. Σε το πολυτιμότερο αγαθό που μπορούμε να δώσουμε σε έναν συνάνθρωπό μας, η χώρα μας χρειάζεται να εισάγει αίμα. Προσωπικά δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το πράγμα πώς γίνεται, πώς είναι δυνατόν μια πολιτισμένη χώρα σε αυτό το τομέα να μην έχει γίνει αντιληπτό ότι το αίμα πρέπει να το δίνουμε για τους συνανθρώπους μας. Ο καθένας από εμάς ανά πάσα στιγμή μπορεί να βρεθεί σε αυτή τη δύσκολη θέση και να χρειαστεί αίμα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται σήμερα. Προφανώς γίνεται για να προβάλλει, για να ευαισθητοποιήσει τον κόσμο και αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους αυτούς που διοργάνωσαν και τη σημερινή δράση, τη λαμπαδιδρομία, αλλά από την άλλη πλευρά που κάθε μέρα ασχολούνται με αυτό το αντικείμενο. Η φλόγα της 12ης Πανελλήνιας Λαμπαδιδρομίας των Εθελοντών Αιμοδοτών με αφετηρία την Αθήνα διατρέχει από τις 22 Αυγούστου όλη την Ελλάδα στα χέρια των νέων εθελοντών αιμοδοτών για να καταλήξει στην πόλη της Πτολεμαΐδας στις 3 Οκτωβρίου, όπου θα πραγματοποιηθεί η 26η Αμφικτιονία των Εθελοντών Αιμοδοτών. Είναι λυπηρό να έχουμε πρόβλημα σε αίμα και να εισάγουμε μάλιστα από μια μικρότερη χώρα, από την Ελβετία. Αυτός είναι ο σκοπός της λαμπαδιδρομίας. Να προσφέρει, να αυξήσει τον αριθμό των αιμοδοτών, να αυξηθούν τα αποθέματα σε αίμα, ώστε να γίνουμε αυτάρκης. Θα ήθελα να καλέσω όλους όσους μπορούν να δώσουν και μία σταγόνα αίματος, να βοηθήσουν για να έχουμε και να μην μας λείπει, να μην λείπει το αίμα από την Ελλάδα. Για όλους αυτούς οι οποίοι το χρειάζονται και είναι δυσέβρετο. Το μήνυμα είναι ότι πρέπει να δίνουμε αίμα, έστω και μικρή και μεγάλη. Πρέπει να δίνουμε αίμα για να βοηθάμε τον συνάνθρωπό μας, γιατί κάποια στιγμή θα χρειαστούμε και εμείς αίμα. Χιλιάδες χέρια θα κρατήσουν τη φλόγα. Άνθρωποι κάθε ηλικίας θα ταξιδέψουν σε αυτή τη γιορτή σε κάθε γωνιά της Ελλάδος με μοναδικό μήνυμα την ευαισθητοποίηση όλων στην εθελοντική αιμοδοσία.